τεχνικές και διαλειτουργικές άδειες. Τηλέφωνο επικοινωνίας 22 φαξ 22 809, κινητό 69 Για 30 αργύρια. Πολιτικό παιδό. Ποιος θα μου έλεγε, αν μου πει έβγαλε κάνα φαράγκα. Με δυνατότητα οικοδομής σε 400 τετραγωνικά μέτρα. Επίσης, πολιτικό παιδάμπελ 5 στραμμάτων εντός σχεδίου στην εξωγωνιά πίσω από το πρώην Κάσι Κάρι Ρούζας. Πληροφορίες για τα παραπάνω κίνητα στο 694 60 99 880 κύριο Νίκο. Σας έχω τέτοιο. Παίξανε τα πόδια του. Έλα πάμε ίδια. Μπορεί να με θεωρήσεις για πολλά πράγματα. Όχι όμως για το ράδιο Σαντορίνη. 106,4 Θα παίξω λίγο τουρίστας. Γιάννη, θα παίξω λίγο τουρίστας. Θα παίξω όλο τον κόσμο. Θα πάω όλο τον κόσμο. Θα δείξω και εσένα.